Είναι ο αερισμός. Παίρνουμε από μια βάνα το κρασί το οποίο είναι σε ζύμωση, το πετάμε μέσα σε αυτόν τον κάδο, με την αντλία μας το ξαναρουφάμε και το πάμε μέσα και του βάζουμε και κάποια θρεπτικά για να τρώνε οι ζύμες. Γιατί το κάνουμε αυτό? Το κάνουμε πρώτον για να δώσουμε οξυγόνο στις ζύμες, να μπορούν να είναι δραστήριες. Θα μου πείτε, δεν οξυδώνεται? Έτσι όχι, δεν υπάρχει οξύδωση, γιατί υπάρχει διοξείδιο του άνθρακα αφού είναι σε ζύμωση. Και συνήθως σε κάθε ζύμωση κάνουμε 2 ερισμούς σε κάθε κρασί.